Σήμερα θα μιλήσουμε για τους υδατάνθρακες. Αναφερθήκαμε και λίγο στο προηγούμενο βίντεο σχετικά με τους υδατάνθρακες, σήμερα θα το δούμε αρκετά πιο αναλυτικά. Οι υδατάνθρακες αποτελούν ένα από τα βασικότερα μακροθρεπτικά συστατικά στην ανθρώπινη διατροφή, καθώς είναι η κύρια πηγή ενέργειας για τον ανθρώπινο οργανισμό. Χημικά, οι υδατάνθρακες είναι οργανικές ενώσεις που αποτελούνται από άνθρακα, από υδρογόνο και από οξυγόνο. Από βιοχημική άποψη, οι υδατάνθρακες θεωρούνται μόρια τα οποία περιέχουν πολλαπλές υδροξυλομάδες και μία αλδεϊδική ή κετονική ομάδα. Η βασική λειτουργία των υδατανθράκων στον οργανισμό μας είναι η παραγωγή ενέργειας. Αυτό το είχαμε αναφέρει και στο προηγούμενο βίντεο. Καθώς ένα γραμμάριο υδατάνθρακα περιέχει 4 θερμίδες. Η πέψη των υδατανθράκων ξεκινάει από το στόμα, με την γλωσσική αμυλάση. Οι περισσότεροι υδατάνθρακες διασπούνται σε γλυκόζη, η οποία αποτελεί το βασικό ενεργειακό καύσιμο των κυτάρων. Η γλυκόζη, η οποία προέρχεται από τους υδατάνθρακες, είναι απαραίτητη για τη λειτουργία πάρα πολλών οργάνων. Είναι ιδιαίτερα απαραίτητη για τον εγκέφαλο, για το νευρικό σύστημα, για το μυϊκό, καθώς και για τα ερυθρά αιμοσφαίρια. Ο εγκέφαλος, για να καταφέρει να λειτουργήσει φυσιολογικά, χρειάζεται το λιγότερο 120 γραμμάρια γλυκόζης την ημέρα. Κάτι που θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι η ελάχιστη, η απαιτούμενη δηλαδή ενέργεια σε γλυκόζη, την οποία θα πρέπει να δώσουμε σε έναν άνθρωπο. Τα ερυθρά αιμοσφαίρια είναι εξαρτώμενα από την γλυκόζη. Αυτό γίνεται γιατί δεν έχουν μυτοχόνδρια. Κάτι που τους εμποδίζει να χρησιμοποιήσουν άλλες μορφές ενέργειας. Όταν υπάρχει περίσσια γλυκόζης, ο οργανισμός κυρίως την αποθηκεύει με τη μορφή γλυκογόνου. Είτε αυτό είναι υπατικό γλυκογόνο, είτε είναι μυϊκό. Επιπλέον, οι υδατάνθρακες συμμετέχουν σε πάρα πολλές βιολογικές διεργασίες, όπως η δομή των κυτάρων, η κυταρική επικοινωνία, δηλαδή το πώς τα κύτταρα επικοινωνούν μεταξύ τους με διάφορα μηνύματα, τις ανοσολογικές λειτουργίες για να έχουμε ένα δυνατό ανοσοποιητικό σύστημα και να μην αρρωσταίνουμε εύκολα, και τέλος, το πιο κρίσιμο, το μεταβολισμό των πρωτεϊνών και των λιπών. Οι υδατάνθρακες χωρίζονται σε δύο κατηγορίες: στους απλούς και στους σύνθετους. Οι απλοί υδατάνθρακες αποτελούνται από μικρότερα μόρια και γι' αυτό το λόγο απορροφούνται πιο γρήγορα από τον οργανισμό. Σε αυτούς ανήκουν οι μονοσαχαρίτες, οι οποίοι είναι η γλυκόζη, η φρουκτόζη και η γαλακτόζη. Επίσης ανήκουν οι δισαχαρίτες, οι οποίοι είναι η σαχαρόζη, η μαλτόζη και η λακτόζη. Οι απλοί υδατάνθρακες έχουν την ιδιότητα να αυξάνουν λίγο πιο γρήγορα τα επίπεδα γλυκόζης στο αίμα. Και κυρίως τους συναντάμε σε τρόφιμα, όπως είναι τα γλυκά, το μέλι, η ζάχαρη, η χυμή και τα αναψυκτικά. Πάμε τώρα στους σύνθετους υδατάνθρακες. Οι σύνθετοι υδατάνθρακες αποτελούνται από μεγάλες αλυσίδες σακχάρων και γι' αυτό το λόγο ονομάζονται και πολυσαχαρίτες. Σε αυτές ανήκουν το άμυλο, το γλυκογόνο και οι διαιτητικές ίνες. Οι σύνθετοι υδατάνθρακες πέφτονται πιο αργά και γι' αυτό το λόγο έχουν πιο σταθερή παραγωγή ενέργειας στον οργανισμό. Η σωστή ρύθμιση της γλυκόζης του αίματος είναι ζωτικής σημασίας για την υγεία μας. Η υπογλυκαιμία είναι η κατάσταση που τα επίπεδα γλυκόζης του αίματος είναι αρκετά χαμηλά, παράγοντας συμπτώματα όπως ζάλι, αδυναμία, τρέμουλο και σύγχυση. Αντίθετα, σε ορισμένες περιπτώσεις που είτε τα κύτταρα δεν ανταποκρίνονται σωστά στην ινσουλίνη, είτε η παραγωγή της ινσουλίνης για κάποιο λόγο δεν λειτουργεί, θα οδηγήσει σε μια κατάσταση όπου τα επίπεδα γλυκόζης στο αίμα θα είναι αρκετά αυξημένα. Αυτή η κατάσταση ονομάζεται υπεργλυκαιμία και συνήθως συναντάται σε άτομα τα οποία έχουν ινσουλινοαντίσταση. Σε μακροχρόνιες καταστάσεις, τα άτομα τα οποία έχουν υπεργλυκαιμία καταλήγουν να έχουν και σαχαρόδι διαβήτη τύπου 2. Όταν η πρόσληψη των υδατανθράκων είναι αρκετά χαμηλή και δεν υπάρχει ενέργεια στο σώμα, τότε το σώμα θα στραφεί στην αμέσως επόμενη πηγή ενέργειας, στο λίπος. Οπότε θα ξεκινήσει να διασπάει τα λιπαρά κύτταρα για να βρει την ενέργεια. Σε αυτή την περίπτωση, το ύπαρ παράγει κάποια μόρια, τα οποία ονομάζονται κετονοσώματα. Τα κύρια κετονοσώματα είναι το ακετοξικό οξύ, το β-υδροβουξιδρικό και η ακετόνη. Τα δύο πρώτα είναι κυρίως υπεύθυνα για την παραγωγή ενέργειας. Το τρίτο, δηλαδή η ακετόνη, συνήθως αποβάλλεται από την ανάσα και γι' αυτό σε περίοδους νηστείας, δηλαδή που δεν έχουμε φάει, μυρίζει το στόμα μας. Αυτά μπορούν να χρησιμοποιηθούν ως εναλλακτική πηγή μορφής ενέργειας για τον οργανισμό. Μπορούν να τα αξιοποιήσουν οι μύες, η καρδιά και ο εγκέφαλος. Ο εγκέφαλος συνήθως ξεκινάει να τα αξιοποιεί σε μεγάλες περιόδους νηστείας. Αυτή η κατάσταση, αυτή η μεταβολική δηλαδή κατάσταση, ονομάζεται κέτωση και βρίσκεται συνήθως σε περιόδους σε οποίες έχουμε να φάμε κατά κύριο λόγο για πολύ μεγάλα χρονικά διαστήματα υδατάνθρακες. Ωστόσο, όπως είπαμε και στην αρχή του βίντεο, υπάρχουν ορισμένα κύτταρα τα οποία δεν μπορούν να λειτουργήσουν χωρίς τη γλυκόζη. Αν θυμάστε καλά, είπαμε δεν έχουν μυτοχόνδρια και αυτά είναι τα ερυθροκύτταρα. Τα ερυθροκύτταρα, επειδή δεν έχουν μυτοχόνδρια, δεν μπορούν να χρησιμοποιήσουν κάποια άλλη μορφή ενέργειας από τον οργανισμό. Μόνο γλυκόζη. Οπότε τα κετονοσώματα είναι άχρηστα για τα ερυθρά αιμοσφαίρια. Αυτά και άλλα 2-3 περιπτώσεις κυτάρων είναι τα μόνα τα οποία δεν μπορούν να συνιστούν από τα κετονοσώματα. Κάτι που αυτομάτως χρήζει ιδιαίτερη σημασία σε κετογονικές διατροφές.
Ένα μικρό flashback από το προηγούμενο βίντεο, θα μιλήσουμε για 2-3 τρόφιμα τα οποία περιέχουν υδατάνθρακες. Οι υδατάνθρακες βρίσκονται σε πολλές φυσικές τροφές, όπως φρούτα, λαχανικά όσπρια, δημητριακά, πατάτες και ρύζι. Υπάρχουν επίσης επεξεργασμένα τρόφιμα, όπως λευκό ψωμί, γλυκά, αναψυκτικά, μπισκότα και ζάχαρη. Κατά κύριο λόγο, προτιμάμε τους πολυσακχαρίτες. Γιατί ανεβάζουν λίγο πιο σταθερά τα επίπεδα της γλυκόζης και ταυτόχρονα της ινσουλίνης στο αίμα. Κάτι που μας οδηγεί να έχουμε λίγο πιο σταθερά τα επίπεδα πείνας και σίγουρα είναι περισσότερο προστατευτικό για διάφορες παθήσεις. Από την άλλη, δεν πρέπει να ενοχοποιήσουμε τους μονοσαχαρίτες. Από μόνοι τους δεν είναι επικίνδυνοι. Υπάρχουν διεθνείς συστάσεις που μας επιτρέπουν την κατανάλωσή τους σε έναν ορισμένο βαθμό. Τα αμόργανα ζαχάρων συνδέονται μεταξύ τους μέσω ενός χημικού δεσμού που ονομάζεται γλυκοσιδικός δεσμός. Ο δεσμός αυτός σχηματίζεται όταν δύο μόρια σακχάρων ενώνονται με αποβολή ενός μορίου νερού. Υπάρχουν διάφοροι τύποι γλυκοσιδικών δεσμών, όπως α1-4 δεσμός που συναντώνται στο άμυλο, ο α1-6 δεσμός που υπάρχουν στο γλυκογόνο και ο β1-4 δεσμός που χαρακτηρίζουν την κυταρίνη. Η διαφορετική διάταξη αυτών των δεσμών επηρεάζει σημαντικά τη δομή και τη λειτουργία των υδατανθράκων. Παρόλο που αυτές οι ουσίες αποτελούνται από μονάδες γλυκόζης, έχουν τελείως διαφορετικές λειτουργίες. Το άμυλο αποτελεί τη βασική μορφή αποθήκευσης ενέργειας στα φυτά. Το γλυκογόνο, από την άλλη, που μιλήσαμε και λίγο πριν, είναι η βασική μορφή αποθήκευσης της γλυκόζης σε όλα τα ζώα, οπότε και στον άνθρωπο. Και όπως είπαμε και πριν, αποθηκεύεται κατά κύριο λόγο στο μυϊκό ως μυϊκό γλυκογόνο και στο ύπαρ όπως υπατικό γλυκογόνο. Τέλος, η κυταρίνη αποτελεί ένα δομικό συστατικό της κυταρικής μεμβράνης των φυτών. Όμως, επειδή η κυταρίνη περιέχει β1-4 γλυκοζητικούς δεσμούς, ο ανθρώπινος οργανισμός δεν έχει το ένζυμο για να τις διασπάσει. Και γι' αυτό τον λόγο τις ονομάζουμε διαιτητικές ίνες, οι οποίες έχουν πάρα πολλά ωφέλη στον ανθρώπινο οργανισμό. Συμβάλλει στη σωστή λειτουργία του εντέρου και είναι αρκετά καρδιοπροστατευτικές. Η πέψη των υδατανθράκων αρχίζει από το στόμα με το ένζυμο αμυλάση και συνεχίζει στο λεπτό έντερο. Τελικά, οι περισσότεροι υδατάνθρακες μετατρέπονται σε γλυκόζη, η οποία απορροφάται από το αίμα. Η γλυκόζη εισέρχεται στα κύτταρα με τη βοήθεια της ορμόνης ινσουλίνης. Μέσα στα κύτταρα, η γλυκόζη διασπάται μέσω μιας μεταβολικής διαδικασίας που ονομάζεται γλυκόλυση, κατά την οποία παράγεται ενέργεια με τη μορφή ATP. Ο γλυκαιμικός δείκτης δείχνει πόσο γρήγορα αυξάνουν ένα τρόφιμο τα επίπεδα γλυκόζης μέσα στο αίμα. Τα τρόφιμα ταξινομούνται σε τρεις κατηγορίες: χαμηλού γλυκαιμικού δείκτη, μέτριου γλυκαιμικού δείκτη και υψηλού γλυκαιμικού δείκτη. Για παράδειγμα, τα όσπρια έχουν ένα σχετικά χαμηλό γλυκαιμικό δείκτη, ενώ το λευκό ψωμί έχουν σχετικά υψηλό γλυκαιμικό δείκτη. Τέλος, οι υδατάνθρακες αποτελούν το βασικότερο ενεργειακό καύσιμο για τον ανθρώπινο οργανισμό και παίζουν καθοριστικό ρόλο στη λειτουργία των μυών, του εγκεφάλου και πολλών διάφορων ιστών. Η κατανάλωσή τους είναι απαραίτητη για τη φυσιολογική λειτουργία του οργανισμού. Ωστόσο, η ποιότητα των υδατανθράκων που επιλέγουμε είναι εξίσου σημαντική. Η ποσότητα σε φυτικές ίνες και σε σύνθετους υδατάνθρακες συμβάλλει σε μια πιο ισορροπημένη και υγιεινή διατροφή. Το πιο σημαντικό που θέλω να κρατήσετε όμως είναι ότι σε μια σωστή και ισορροπημένη διατροφή θα επιλέξουμε και σύνθετους και απλούς υδατάνθρακες. Προφανώς, οι ποσότητες μεταξύ των δύο θα διαφέρουν. Επιλέγουμε περισσότερο σύνθετους υδατάνθρακες και περισσότερες φυτικές ίνες, απλά ένα σωστό και ισορροπημένο πλάνο διατροφής είναι αδύνατον οριακά να μην έχει απλούς υδατάνθρακες. Οι απλοί υδατάνθρακες είναι στην καθημερινότητά μας. Είναι από τις τορτίγες τις οποίες αγοράζουμε, είναι από το ψωμί το οποίο παίρνουμε, είναι παντού. Οπότε είναι αδύνατο και εμείς να τις αποφύγουμε τελείως. Αυτό που πρέπει να κάνουμε και είμαστε υποχρεωμένοι να κάνουμε είναι να γνωρίζουμε πού βρίσκουμε τους απλούς και πού βρίσκουμε τους σύνθετους και να επιλέγουμε κατά κύριο λόγο τους σύνθετους. Και το πιο σημαντικό για μένα, ένα γλυκό το οποίο, όπως είπαμε και πριν, αποτελείται από πολλούς υδατάνθρακες, σε μια μικρή ποσότητα μέσα στην ημέρα δεν σου φέρει μεγάλη καταστροφή. Αντίθετα, σε μια τεράστια ποσότητα μέσα στην ημέρα θα σου φέρει μεγάλη. Οπότε ξανασκέψου την επόμενη φορά που θα επιλέξεις να κάνεις ένα cheat meal με απλούς υδατάνθρακες και όχι απλά να το σπάσεις σε διάφορες ποσότητες μέσα στην ημέρα σου.